Υπάρχει ένα νησί στην άκρη του κόσμου. Εκεί που τελειώνει η Ιαπωνία και ξεκινά ο ωκεανός. Εκεί, στα μαύρα νερά του Ειρηνικού, κάτι αρχαίο περιμένει. Μια πόλη που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ένα μνημείο που προκαλεί την ιστορία. Και μια ερώτηση που κανείς δεν τολμά να απαντήσει. Ποιος το έχτισε? Μερικοί μιλούν για ένα χαμένο πολιτισμό. Άλλοι για φυσικούς σχηματισμούς. Μα υπάρχουν και αυτοί που ψιθυρίζουν κάτι πιο παράξενο. Ότι αυτά τα μνημεία είναι τα τελευταία ίχνη ενός λαού γιγάντων. Το 1986, ο Ιάπωνας δίτης και ερευνητής Μασάκι Κιμούρα κατέβηκε στο βυθό κοντά στο νησί Γιοναγκούνι, το νοτιότερο άκρο της Ιαπωνίας. Αυτό που βρήκε δεν τέριαζε με τίποτα από όσα είχε δει ποτέ. Τεράστιες λίθινες κατασκευές με γεωμετρικά σκαλοπάτια, επίπεδες πλατείες και απότομα τυχώματα που φαίνονταν λαξευμένα. Όχι από τη φύση. Από κάτι που ήξερε τι έκανε. Σύντομα, οι εικόνες έκαναν το γύρο του κόσμου. Κάποιοι είπαν πως είναι απομεινάρια αρχαίου πολιτισμού. Άλλοι πως είναι γεωλογικά φαινόμενα. Όμως η συμμετρία, η αρχιτεκτονική, η θέση των δομών, όλα αυτά παρέπεμπαν σε μία μόνο ερμηνεία. Κάποιος ή κάτι τα κατασκεύασε. Το συγκρότημα του Γιοναγκούνι καλύπτει μία έκταση σχεδόν 150 μέτρων μήκους και 40 μέτρων ύψους. Η μεγαλύτερη δομή θυμίζει πυραμίδα, ενώ υπάρχουν και επίπεδες επιφάνειες που μοιάζουν με σκάλες, πεζούλια και δρόμους. Σε μία πλευρά της δομής, μία παράξενη εσοχή μοιάζει με θρόνο ή βωμό. Λέγεται ότι έχει βρεθεί και γλυπτό με μορφή κεφαλής, σαν προσωπογραφία. Πολλοί το αποκαλούν το σφίγγα του Γιοναγκούνι. Οι πέτρες δεν δείχνουν φυσικά σπασμένες. Είναι κομμένες, ίσες, τετραγωνισμένες, σαν να δουλεύτηκαν με τεχνολογία που ο άνθρωπος δεν είχε, σύμφωνα με την ιστορία, πριν από 10.000 χρόνια. Αλλά το ερώτημα παραμένει. Αν όντως πρόκειται για αρχαία κατασκευή, τότε ποιος την έκτισε? Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν πως το Γιοναγκούνι είναι το απομεινάρι μιας χαμένης υπήρου που βυθίστηκε στον Ειρηνικό, σαν μια άλλη Ατλαντίδα. Ο Κιμούρα πρότεινε πως η δομή χρονολογείται πριν το 8.000 π.χ., όταν η στάθμη της θάλασσας ήταν πολύ χαμηλότερη. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε μιλάμε για έναν πολιτισμό προϊστορικό, τεχνολογικά προηγμένο και παντελώς άγνωστο. Κάποιοι το συνδέουν με τη μυθική ήπειρο μου, η Λεμουρία, για την οποία έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο, που αναφέρεται σε αρχαία ιαπωνικά και κινέζικα κείμενα ως ο πρώτος πολιτισμός του Ειρηνικού. Αλλά υπάρχει και μια άλλη, πολύ πιο ριζοσπαστική θεωρία. Από τη βίβλο μέχρι τη σκανδιναβική μυθολογία και τις παραδόσεις των Ιθαγενών της Αμερικής, παντού βρίσκουμε μια κοινή ιστορία. Την ύπαρξη γιγάντων. Οι Νεφελίμ, οι Τιτάνες, οι Ράξασες, οι γίγαντες του Όντιν, όλοι περιγράφονται ως όντα τεράστια, με δύναμη και σοφία, που κάποτε ζούσαν ανάμεσα στους ανθρώπους ή πριν από αυτούς. Ακόμα και στις ανατολικές θρησκείες υπάρχουν παραδόσεις για Σούρα, γιγαντιαία όντα που πολεμούσαν τους θεούς. Ή μήπως τα έκτιζαν για αυτούς? Αν όλα αυτά είναι θρύλοι, τότε γιατί υπάρχουν τόσες αναφορές σε σκελετούς γιγάντων? Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το 19ο αιώνα, εφημερίδες όπως το New York Times και το Scientific American δημοσίευαν τακτικά αναφορές για την έβρεση σκελετών ύψους 3 έως 4 μέτρων σε Ινδιάνικους τάφους και σπηλιές. Στην Ινδία, στο Πακιστάν, στο Περού. Σκελετοί με γιγαντιαία κρανία, μεγάλα δόντια και αφύσικες διαστάσεις. Κάποιοι λένε πως το Smithsonian Institute κατέστρεψε ή έκρυψε τα ευρήματα. Όποιος προσπάθησε να τα μελετήσει, εξαφανίστηκε από τον επιστημονικό χάρτη. Όπως και οι σκελετοί. Αν κοιτάξουμε ξανά το Γιοναγκούνι, με αυτό το δεδομένο στο μυαλό, κάτι αλλάζει. Τα σκαλοπάτια είναι πολύ μεγάλα για ανθρώπινα πόδια. Οι πλατείες πολύ ευρείες. Τα ύψη δυσανάλογα. Λες και φτιάχτηκαν από κεγιόντα τεράστιας κλίμακας. Ίσως το Γιοναγκούνι να μην είναι καταφύγιο, αλλά ναός. Μνημείο.
Η κέντρο τελετών ενός λαού που είχε χαθεί, προτού η ιστορία καν αρχίσει να γράφεται. Κάποιοι λένε πως οι γίγαντες δεν ήταν απλώς μεγάλοι άνθρωποι, αλλά άλλο είδος. Ίσως από αλλού. Στη Γένεση, κεφάλαιο 6, διαβάζουμε: «Οι γη του Θεού είδαν τις κόρες των ανθρώπων και γέννησαν γίγαντες, τους Νεφελίμ». Η αφήγηση υπονοεί πως κάποια ουράνια όντα, ίσως αγγελικά, συνευρέθηκαν με ανθρώπινες γυναίκες. Το αποτέλεσμα: ένας λαός γιγάντων, ισχυρών, υπεροπτικών, που έφεραν τη διαφθορά και οδήγησαν στον κατακλυσμό. Αυτό ακριβώς που βρίσκουμε και στη μυθολογία των Σουμερίων, των Μάγια, των Ελλήνων, των Ινδουιστών. Μήπως οι γίγαντες δεν ήταν μόνο βιολογικά όντα, μήπως είχαν γνώση, τεχνολογία, αρχιτεκτονική? Μήπως έκτισαν τα πρώτα μεγαλειθικά μνημεία του κόσμου, και το Γιοναγκούνι είναι ένα από αυτά? Το νερό έχει τη δύναμη να διατηρεί και να κρύβει. Αρχαίες πόλεις έχουν βρεθεί βυθισμένες σε Ινδία, Ελλάδα, Αίγυπτο, Κίνα. Το Γιοναγκούνι ίσως είναι μόνο η αρχή. Κάποιοι δίτες ισχυρίζονται ότι έχουν βρει και άλλες κατασκευές κοντά του, που θυμίζουν κολόνες, διαδρόμους, ακόμη και αγάλματα. Όμως η περιοχή είναι δύσκολη. Τα ρεύματα ισχυρά. Η πρόσβαση σχεδόν απαγορευτική. Σαν να μην θέλει ο ωκεανός να αφήσει τα μυστικά του να βγουν στην επιφάνεια. Η συμβατική αρχαιολογία λέει ότι οι πρώτοι πολιτισμοί ξεκίνησαν γύρω στο 4.000 π.Χ. με τους Σουμέριους. Όμως, το Γιοναγκούνι πιθανόν να υπήρχε χιλιάδες χρόνια νωρίτερα. Τότε που, σύμφωνα με τη βίβλο, υπήρχαν ακόμα γίγαντες στη γη. Τότε που, σύμφωνα με τους αρχαίους, οι θεοί περπατούσαν ανάμεσα στους ανθρώπους. Τότε που κάτι χάθηκε. Με κατακλυσμούς. Με πόλεμο. Με φωτιά και νερό. Ο βυθός δεν μιλά, αλλά θυμάται. Το Γιοναγκούνι, αμίλητο και άθικτο, παραμένει εκεί. Κάτω από τα κύματα, κάτω από το βλέμμα μας, κρύβοντας το μυστήριο που η ιστορία αρνείται να κοιτάξει. Οι γίγαντες ίσως δεν υπάρχουν πια. Ίσως πέθαναν. Ίσως εξαφανίστηκαν. Ίσως κάποιοι δεν ήθελαν να ξέρουμε πως υπήρξαν ποτέ. Μα τα αποτυπώματά τους δεν έσβησαν εντελώς. Βρίσκονται στο λίθο, στο νερό, στο μυαλό μας. Στις ερωτήσεις που αρνούμαστε να κάνουμε. Αν το Γιοναγκούνι χτίστηκε από ανθρώπους, τότε η ιστορία είναι λάθος. Αν όχι, τότε ποιος το έχτισε? Και τι άλλο υπάρχει εκεί κάτω, που ακόμα δεν έχουμε δει? Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν σου άρεσε το βίντεο για να ανακαλύψουμε μαζί περισσότερα μυστήρια του κόσμου.